Σας καλωσορίζω στις ασκήσεις πράξης του μαθήματος Αρχιτεκτονική Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την χρήση των κυκλωμάτων flip-flop, που είναι οι βασικές δομικές μονάδες των ακολουθιακών κυκλωμάτων, για να σχεδιάσουμε καταχωρητές οι οποίοι μπορεί να είναι είτε απλοί καταχωρητές παράλληλης φόρτωσης και παράλληλης εξόδου, είτε καταχωρητές ολίσθησης, ενώ το τελευταίο βασικό εξάρτημα με το οποίο θα ασχοληθούμε στην τελευταία ώρα των ασκήσεων πράξης θα είναι οι μετρητές. Για να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε, χρησιμοποιώντας flip-flop, όπως είναι για παράδειγμα τα D-flip-flop που είδαμε σε προηγούμενες ασκήσεις πράξης, να φτιάξουμε καταχωρητές φόρτωσης, παράλληλης φόρτωσης και παράλληλης εξόδου. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Μπορώ να τοποθετήσω σε σειρά 8 ή 32 D-flip-flop. Σας θυμίζω ότι στο κάθε D-flip-flop έχουμε μία είσοδο D και μία κύρια έξοδο Q, μπορεί να υπάρχει και η συμπληρωματική της Q αντιστροφή, καθώς επίσης και μία είσοδο φόρτωσης, που μπορεί να την βρούμε με το όνομα ρολόι, clock, ή με άλλα συμβολικά ονόματα όπως load για παράδειγμα, που έχει την έννοια φορτώνω, ότι αυτό το σήμα επιτρέπει ό,τι υπάρχει εκείνη τη στιγμή στην είσοδο να φορτωθεί στην έξοδο. Ας πούμε λοιπόν ότι το σήμα φόρτωσης βρίσκεται δεξιά εδώ. Αυτό που κάνουμε σε έναν καταχωρητή είναι πολύ απλά. Με αυτό το σχηματικό βλέπετε πώς έχω τοποθετήσει νη D-flip-flop παράλληλα. Τις εισόδους τους, τις D-εισόδους τις χρησιμοποιώ σαν τις κύριες εισόδους του καταχωρητή, ενώ τις εξόδους Q τις χρησιμοποιώ σαν τις κύριες εξόδους του ίδιου καταχωρητή. Αντίθετα, όλα τα σήματα φόρτωσης, που εδώ τα έχω ονομάσει συμβολικά L, τα συνδέω μεταξύ τους σε ένα σήμα ελέγχου που το ονομάζω σήμα φόρτωσης, load. Για να καταλάβετε λίγο παραστατικά πώς δουλεύει ένας τέτοιος καταχωρητής, φανταστείτε ότι το input bus Ι, που εδώ δεν βάζω διαστάσεις, αλλά καταλαβαίνετε ότι αφού υπάρχει Ι0 μέχρι Ι+1, ότι αυτός είναι ένας διάβλος πάνω στον οποίο μπορεί να στέρνονται διάφορες τιμές, για παράδειγμα από έναν επεξεργαστή. Αυτός λοιπόν ο διάβλος μπορεί να έχει κάποιες τιμές. Γράφω εδώ πέρα μέσα, ας πούμε, μία τιμή F0, ένα α και ούτω καθεξής, στο 16δικό σύστημα. Έχω το bus της εξόδου, όμικρον, που είναι και αυτό διαστάσεων νη, και έχω και το σήμα load. Το σήμα load, το σε ποια ακμή του ή σε ποια κατάστασή του επιτρέπεται η φόρτωση, μπορούμε να έχουμε διάφορες περιπτώσεις. Οι πιο συνηθισμένες είναι η φόρτωση να γίνεται σε κάποια από την ακμή του ρολογιού, όπως για παράδειγμα την ανωδική ακμή ή την καθωδική ακμή του ρολογιού. Έχω δώσει και σύμβολα στα flip-flop για αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, σας έχω πει ότι αν εδώ βλέπετε ένα τριγωνάκι, αυτό σημαίνει ότι το κάθε flip-flop είναι ακμοπυροδότητο και η έξοδος του γίνεται ίδια με την είσοδο στην ανωδική ακμή αυτού του ρολογιού. Αντίθετα, αν βλέπατε δίπλα στο τριγωνάκι και ένα κυκλάκι πριν, όπως για παράδειγμα κάτι τέτοιο, αυτό σημαίνει ότι στην καθωδική ακμή
του ρολογιού θα γίνεται η φόρτωση. Ας το αφήσω ανωδική ακμή αυτή τη στιγμή. Και ας υποθέσω ότι το σήμα load δεν είναι ένα ρολόι σταθερής συχνότητας και περίοδου, αλλά ένα σήμα που μπορεί να γίνεται κατά βούληση high και low όποτε θέλουμε εμείς. Έτσι λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι το σήμα έχει αυτήν εδώ τη μορφή με δύο παλμούς. Θέλετε να βάλω και έναν τρίτο παλμό? Ας βάλω και ένα τρίτο παλμό για να καταλάβετε αν επηρεάζει κάπου ο τρίτος παλμός ή όχι. Μέχρι αυτή την πρώτη ανωδική ακμή του σήματος load δεν μπορώ να γνωρίζω ποια είναι η τιμή της εξόδου του καταχωρητή, αυτού που μόλις σας σχεδίασα. Και τον οποίο, αν θέλετε να τον δούμε και λίγο σχηματικά σαν ένα μαύρο κουτί, έχει τα σήματα όμικρον νι πλην 1 μέχρι όμικρον 0 και γιώτα νι πλην 1 μέχρι γιώτα 0. Και παράλληλα μπορώ να βάλω από αυτή την πλευρά το σήμα load. Εδώ είναι πολλά σήματα είναι και εδώ. Άρα λοιπόν, μέχρι την πρώτη ανωδική ακμή του ρολογιού δεν μπορώ να γνωρίζω τι είχε νωρίτερα το μπας όμικρον. Από αυτή όμως τη χρονική στιγμή εξορισμού, όπως σας είπα πριν, ό,τι υπάρχει στην είσοδο φορτώνεται στην έξοδο. Άρα το F0 θα εμφανιστεί αυτή τη χρονική στιγμή στην έξοδο του καταχωρητή. Στη δεύτερη ανωδική ακμή του ρολογιού, πάλι το flip-flop αφήνει να περάσει στην έξοδο ό,τι υπάρχει στην είσοδο, αλλά βλέπετε ότι η είσοδος παραμένει F0. Επομένως, δεν αλλάζει κάτι με την δεύτερη ανωδική ακμή του ρολογιού. Αντίθετα, στην τρίτη ανωδική ακμή του ρολογιού, μεταφέρεται στην έξοδο ό,τι έχουμε στην είσοδο, που όμως τώρα είναι το 1α. Άρα η έξοδος θα γίνει αυτή τη χρονική στιγμή 1α. Τι κάνει λοιπόν ουσιαστικά ένας καταχωρητής? Αποθηκεύει στην έξοδο του flip-flop ό,τι έχουμε στην είσοδο κατά την ανωδική ακμή του ρολογιού και το κρατάει αυτή την τιμή στην έξοδο του flip-flop ανεξάρτητα του τι γίνεται στην είσοδο μέχρι να έρθει μια επόμενη ανωδική ακμή ρολογιού. Φανταστείτε για παράδειγμα ότι εδώ, ας κάνω μια τροποποίηση μικρή, και ας υποθέσω ότι παρεμβάλλονταν μία αλλαγή στο διάβλο εισόδου και για αυτό το μικρό χρονικό διάστημα ο διάβλος εισόδου είχε την τιμή 73. Παρατηρήστε ότι στην έξοδο του καταχωρητή η τιμή αυτή δεν μεταφέρεται. Και ο λόγος που δεν μεταφέρεται και αγνοείται είναι ότι δεν υπήρξε κάποια ανωδική ακμή στο σήμα φόρτωσης για να μεταφερθεί αυτή η τιμή στην έξοδο. Η επόμενη ανωδική ακμή άργησε να έρθει και αυτή η μεταβατική κατάσταση εδώ πέρα, επειδή ακριβώς άργησε να έρθει η επόμενη ανωδική ακμή, δεν πέρασε στην έξοδο. Αυτή είναι η αρχή λειτουργίας του καταχωρητή παράλληλης φόρτωσης. Εκτός από τους καταχωρητές παράλληλης φόρτωσης, υπάρχουν και οι καταχωρητές παράλληλης φόρτωσης και σηριακής εξόδου, σηριακής εισόδου και παράλληλης εξόδου, σηριακής εισόδου, σηριακής εξόδου. Οι παραλλαγές αυτές θα τις βρείτε με τα συμβολικά ονόματα Parallel in, Parallel out, Parallel in, Serial out, Serial in, Parallel out και Serial in, Serial out. Θέλω λίγο να σταθούμε στους ορισμούς αυτών των πραγμάτων. Σαν κώδικα VHDL θα δούμε, όπως υπάρχει και στις σημειώσεις σας, μόνο έναν καταχωρητή ολίσθησης που είναι ένας από τις τρεις τελευταίες κατηγορίες που έγραψα πώς μπορεί να δουλέψει, καθώς και στην τελευταία ώρα ασκήσεων πράξης την περίπτωση των μετρητών. Για να δούμε σαν αρχή λειτουργίας πώς δουλεύουν αυτοί εδώ οι καταχωρητές. Ας πάρω την περίπτωση ενός καταχωρητή. Ο παράλληλης φόρτωσης, παράλληλης εξόδου ήταν το παράδειγμα που είδαμε εδώ.
Ας πάρω έναν μικρό καταχωρητή παράλληλης εισόδου, σηριακής εξόδου όμως, για να δούμε πώς δουλεύει. Ας κάνω μία μικρή διάσταση, ας πούμε ότι είναι 4 bit μόνο αυτός ο καταχωρητής. Και είναι όμικρον 3, όμικρον 2, όμικρον 1, όμικρον 0. Η είσοδος του, συγγνώμη, λάθος, αυτό δεν πειράζει, θα κάνω ένα προθύστερο, γιατί αυτό που πάω να σχεδιάσω τώρα είναι ο serial in parallel out. Ο serial in, λοιπόν, έχει την είσοδό του εδώ, καθώς και ένα σήμα ρολογιού εδώ. Θα μπορούσε να έχει και ένα σήμα reset για να αρχικοποιεί στο 0, για παράδειγμα, αρχικά όλες τις εξόδους. Δεν το γράφω αυτό, αλλά θα κάνω την υπόθεση ότι ξεκινάνε οι έξοδοι από την τιμή 0. Ας δούμε λοιπόν τι συμβαίνει σε έναν καταχωρητή serial in parallel out. Εδώ είναι η είσοδος και εδώ είναι το ρολόι. Θα θέσουμε ότι η είσοδος ξεκινάει κάπως έτσι και το ρολόι ας υποθέσουμε ότι είναι αυτό εδώ. Ας ζωγραφίσω και τις εξόδους ενός τέτοιου καταχωρητή. Όμικρον 3, όμικρον 2, όμικρον 1, όμικρον 0. Είπαμε ότι αρχικά υποθέτουμε ότι όλες οι είσοδοι είχαν την τιμή 0. Αυτή η γραμμούλα που βάζω, ας θεωρήσουμε ότι είναι το κατώτερο σημείο του σήματος, η τιμή 0. Στην πρώτη ανωδική ακμή του ρολογιού, εάν το ρολόι είναι ακμοπυροδότητο θετικής ακμής, στην πρώτη λοιπόν, στο λιγότερο σημαντικό ψηφίο, μεταφέρεται η τιμή του in. Επομένως, το όμικρον 0 θα γίνει 1. Τα άλλα ακόμα δεν γίνονται τίποτα. Γιατί δεν γίνονται τίποτα? Γιατί πολύ απλά στο όμικρον 1 μεταφέρεται η προηγούμενη τιμή του όμικρον 0, στο όμικρον 2 η προηγούμενη τιμή του όμικρον 1, στο όμικρον 3 η προηγούμενη τιμή του όμικρον 2. Στη δεύτερη ακμή του ρολογιού, αυτό που γίνεται είναι ότι στο όμικρον 0 μεταφέρεται η τρέχουσα τιμή του in, άρα ξαναπέφτει το όμικρον 0, αλλά στο όμικρον 1 τώρα μεταφέρεται η προηγούμενη τιμή του όμικρον 1. Η προηγούμενη τιμή εδώ, άρα αυτά παραμένουν 0. Στην τρίτη ακμή η είσοδος είναι 1, επομένως το όμικρον 0 ξαναγίνεται 1. Το όμικρον 1 ξαναγίνεται 0, γιατί παίρνει, είπαμε, την προηγούμενη τιμή του όμικρον 0. Το όμικρον 2 γίνεται τώρα 1, γιατί παίρνει την προηγούμενη τιμή του όμικρον 1. Και το όμικρον 3 παραμένει 0, γιατί η προηγούμενη τιμή του όμικρον 2 ήταν 0. Στο τέταρτο παλμό του ρολογιού, το όμικρον 3 παίρνει την τιμή που είχε το όμικρον 2, το όμικρον 2 παίρνει την τιμή που είχε το όμικρον 1 και το όμικρον 1 παίρνει την τιμή που είχε το όμικρον 0. Ενώ το όμικρον 0 τώρα παραμένει 1, γιατί βρίσκουμε 1 στην είσοδο. Για να δούμε αυτή τη στιγμή, παιδιά, που έχουν περάσει 4 παλμοί ρολογιού, ποια είναι η έξοδος ενός τέτοιου συστήματος. 1, 0, 1, 0. Συγγνώμη, 1, 1. Αυτά τα νούμερα, αυτά τα ψηφία που έγραψα κάθετα, παρατηρήστε ότι είναι τα ίδια με αυτά που γράφω τώρα οριζόντια και με αυτήν εδώ τη σειρά. Δηλαδή, το πρώτο ψηφίο κατέληξε στην έξοδο μετά από 4 κύκλους ρολογιού. Το δεύτερο ψηφίο μετά στην κανονική του έξοδο μετά από 3 παλμούς ρολογιού. Το τρίτο εδώ και το τέταρτο εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν με έναν καταχωρητή σηριακής φόρτωσης και παράλληλης εξόδου? Δίνουμε ουσιαστικά στον καταχωρητή ένα-ένα τα ψηφία με τη σειρά και αυτά μετακινούνται μέχρι να γεμίσουν όλο τον καταχωρητή. Εγώ, εάν συνέχιζα εδώ πέρα τους παλμούς ρολογιού όπως κάνω, απλά είχαν ολιστήσει τα ψηφία, θα συνέχιζαν να ολισταίνουν τα ψηφία μέσα στον καταχωρητή
και κάποιες τιμές που είχα αποθηκεύσει αρχικά θα χαθούν. Για παράδειγμα, στον επόμενο παλμό του ρολογιού, το 1 που ήταν το πρώτο ψηφίο που είχε έρθει θα εξαφανιστεί, γιατί θα έρθουν όλα τα υπόλοιπα ψηφία κατά μία θέση παραπάνω. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα καταχωρητή ολίσθησης συριακής εισόδου παράλληλης εξόδου. Θα μπορούσαμε να έχουμε παράλληλη είσοδο και συριακή έξοδο. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι έχω έναν καταχωρητή, ας τον ζωγραφίσω από αυτή την πλευρά, όπου φορτώνονται παράλληλα οι είσοδοι, Ι3, Ι2, Ι1, Ι0. Στην δε έξοδο δεν έχω πολλά σήματα, έχω μόνο ένα out σήμα και υπάρχει και ένα ρολόι. Υπάρχει επίσης σε αυτούς τους καταχωρητές και ένα ξεχωριστό σήμα φόρτωσης και θα καταλάβετε ποια είναι η αξία του. Ας πούμε ότι είναι το load που βάζω εδώ. Το load λοιπόν χρησιμοποιείται για να φορτωθεί αρχικά ο καταχωρητής με την τιμή που έχουν τα σήματα Ι. Στη συνέχεια όμως χρησιμοποιείται το ρολόι ώστε σε κάθε παλμό αυτή την τιμή που φόρτωσα να βγει προς τα έξω 1/1 bit. Με τη σειρά, όχι όλα μαζί. Για δείτε σαν χρονισμός κάτι τέτοιο, τι θα μπορούσε να είναι. Ας σβήσω αυτό εδώ που ήταν το πρώτο που κάναμε. Και ας υποθέσω ότι το Ι έχει μία τιμή 5. Που το 5 στο διαδικό είναι 0,1,0,1 του διαδικού. Και έστω ότι το σήμα load χρησιμοποιείται για να δώσουμε έναν αρχικό παλμό και αυτή η τιμή να μεταφερθεί στο εσωτερικό του μετρητή. Που αυτός ο μετρητής είπαμε είναι Parallel In Serial Out. Ας εξετάσω τους παλμούς ρολογιού από αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή. CLK. Και ας βάλω τα σήματα, όχι τα σήματα, το σήμα όμικρον, για να δω τι ακριβώς συμβαίνει. Τι κάναμε πριν σε αυτό εδώ? Είδαμε ότι η ολίσθηση γίνονταν από το λιγότερο σημαντικό ψηφίο προς το περισσότερο σημαντικό ψηφίο. Άρα πηγαίναμε από δεξιά προς τα αριστερά. Ένας τέτοιος ολισθητής ονομάζεται αριστερός ολισθητής, ότι κάνει ολίσθηση προς τα αριστερά. Θα μπορούσε να ισχύει και το αντίθετο. Το ψηφίο που μπαίνει εδώ να πηγαίνει πρώτα στο όμικρον 3 και μετά να ολισθαίνουν προς τα δεξιά τα ψηφία. Υπάρχουν και οι δύο αυτές δυνατότητες, αναλόγως με το τι θέλουμε να κάνουμε. Ας υποθέσω λοιπόν ότι αυτό εδώ, το Parallel In Serial Out, κάνει ολίσθηση προς τα δεξιά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάνει right shift. Αυτό σημαίνει ότι την τιμή όπως τη βλέπω εδώ που φόρτωσα, θα την διώξουμε προς την έξοδο πρώτα με το λιγότερο σημαντικό ψηφίο. Δηλαδή πρώτα αυτό το 1 θα έρθει. Στον πρώτο λοιπόν παλμό η έξοδος θα γίνει 1. Στον δεύτερο παλμό η έξοδος θα γίνει 0. Στον τρίτο παλμό και στον τέταρτο 1 και στον τέταρτο 0. Να πως βγήκε παιδιά η έξοδος στο χρόνο σε έναν καταχωρητή παράλληλης εισόδου συριακής εξόδου. Φορτώθηκε όλη η τιμή αρχικά με τη βοήθεια του load σήματος, αλλά μετά προς την έξοδο βγήκε πρώτα το λιγότερο σημαντικό ψηφίο, μετά το αμέσως επόμενο και στο τέλος το περισσότερο σημαντικό ψηφίο. Και τέλος, για να κλείσουμε με τους ορισμούς των ολισθητών, έχουμε τον
καταχωρητή συριακής εισόδου, συριακής εξόδου, ο οποίος έχει μόνο μία γραμμή στην είσοδο και μία γραμμή στην έξοδο. Ας ζωγραφίσουμε και αυτό για να ολοκληρώσουμε τους ορισμούς. Και ένα ρολόι. Το πότε θα αρχίσει να βγαίνει το πρώτο bit έγκυρο στην έξοδο εξαρτάται από το πόσα bit είναι αυτός ο καταχωρητής. Ας υποθέσουμε ότι είναι ένας 4 bit, όπως και τα προηγούμενα παραδείγματα, serial in, serial out καταχωρητής και κάνει ολίσθηση προς τα δεξιά, έτσι όπως έβαλα τη φορά των ψηφίων. Ας πούμε λοιπόν ότι το in έχει αυτήν εδώ τη μορφή και ότι το ρολόι είναι αυτό εδώ. Ποιες ανωδικές ακμές έχω? Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Στην έξοδο για τις προηγούμενες χρονικές στιγμές δεν μπορώ να πω τίποτα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι μετά από 4 παλμούς ρολογιού, η πρώτη τιμή που κλειδώθηκε από τον πρώτο παλμό του ρολογιού θα βγει στην έξοδο. Η δεύτερη τιμή μετά από 4 παλμούς, επομένως παραμένει 1 αυτή τη χρονική στιγμή. Η τρίτη παραμένει 1. Η τέταρτη, τώρα βλέπετε δεν το έκανα καλά, αλλά ας υποθέσουμε ότι έρχεται κάπου εδώ, γιατί δεν θέλω να πέφτει σε μεταβατικές καταστάσεις και ο παλμός και η ακμή του ρολογιού, αλλά ας υποθέσουμε ότι υπήρχε λίγο μια καθυστέρηση εδώ, άρα και αυτό είναι 1. Αυτή όμως τη χρονική στιγμή έχω 0, επομένως σε αυτόν εδώ τον παλμό θα πέσει το σήμα. Αυτή τη χρονική στιγμή έχω 1, επομένως σε αυτή την ανωδική ακμή θα ξανανεύει το σήμα. Εδώ έχω 0, επομένως στην επόμενη θα ξαναπέσει το σήμα. Τι παρατηρώ? Ότι το σήμα εξόδου στο out είναι το ίδιο με το σήμα εισόδου, μόνο που έχει μία καθυστέρηση 4 παλμών ρολογιού. Αυτό κάνει ο serial in, serial out. Δηλαδή σου καθυστερεί ένα ψηφιακό σήμα. Αυτή είναι η χρήση του βασικά. Αφού είδαμε λοιπόν τους ορισμούς των σημάτων, ας γράψουμε κώδικα VHDL που να περιγράφει έναν καταχωρητή ολίσθησης και θα καταλάβουμε στην πορεία τι ακριβώς καταχωρητής ολίσθησης είναι αυτός. Ας σβήσω από αυτή την πλευρά τον πίνακα για να γράψουμε κώδικα. Όπως συνήθως αρχίζουμε δηλώνοντας την βιβλιοθήκη IEEE. Και ας ονομάσουμε Shift 4, γιατί θα είναι 4 bit αυτός ο ολισθητής. Τι σήματα έχει? Ένα σήμα R που είναι είσοδος std logic vector διαστάσεων 3 έως 0, ερωτηματικό. Από κάτω έχω το L και το W και το ρολόι που είναι είσοδοι απλά σήματα ελέγχου, standard logic, ερωτηματικό, και την έξοδο Q, εδώ την ονομάζει Q, εμείς την είχαμε πει όμικρον, όπου το ορίζει σαν buffer και θα δούμε που χρησιμεύει αυτό. Ούτε είσοδος ούτε έξοδος. std logic vector διαστάσεων 3 down to 0. Και κλείνει πρώτα η παρένθεση του port και μετά αυτό εδώ. Και εδώ κλείνει ο ορισμός του entity στο architecture. Λοιπόν,
behavior, ας το ονομάσουμε, πιανού του shift 4 is. Και αρχίζουμε. Begin. Δηλώνουμε μία διαδικασία χωρίς sensitivity list, γιατί θα δείτε ότι υπάρχει μία διάκριση που μπορούμε να αποφύγουμε το sensitivity list αν χρησιμοποιήσουμε μια άλλη εντολή. Αυτή είναι εδώ, μετά το begin. Για να δούμε, παιδιά, ξέρω ότι δεν εμφανίζονται, μπορεί να τα δείτε μετά το τέλος της ώρας λίγο καλύτερα ή κατευθείαν στον υπολογιστή όταν περάσουμε. Απλά πριν το διάλειμμα θα ήθελα να εξηγήσουμε λίγο αυτόν τον κώδικα που, όπως θα δείτε, κάνει μια πολύ απλή δουλειά και απλά τον χρησιμοποιούμε για να δούμε και κάποιες καινούργιες δομές. Αφήνω καταρχάς το για ποιο λόγο δήλωσα ως buffer αυτό το standard logic vector που είναι η έξοδος ουσιαστικά του ολιστητή μου και έρχομαι παρακάτω. Παρατηρήστε λοιπόν ότι εδώ παραβιάζω τον ορισμό που σας είχα δώσει, ότι όταν δηλώνω μία διαδικασία βάζω μέσα σε παρένθεση, δίπλα στο όνομα process, το sensitivity list που είναι η λίστα των σημάτων που όταν αλλάξει κάποιο από αυτά τα σήματα προκαλείται η εκτέλεση των εντολών μέσα στη διεργασία αυτή. Αν δεν αλλάξει κάτι μέσα στο sensitivity list, δεν εκτελείται η διεργασία. Εδώ λοιπόν έχουμε μια διαφορετική λογική που ακολουθείτε. Τι λέει αυτή η λογική? Δεν ορίζω sensitivity list, αλλά θα εκτελεστούν οι παρακάτω εντολές όταν περάσω αυτό το σκόπελο, αυτό το wait. Διαβάζοντας το wait μπορεί να καταλάβετε ότι wait until clock event and clock 1. Αυτό τα δύο τα έχουμε ξανασυναντήσει και είπαμε ότι ορίζει μία ανωδική ακμή αυτή η έκφραση. Δηλαδή ότι έγινε ένα γεγονός πάνω στο σήμα clock και η τελική τιμή του clock τώρα είναι 1. Άρα τι θα μπορούσε να είναι? Ότι ήταν 0 το clock και έγινε 1. Άρα ανωδική ακμή. Όμως τώρα το συντάσσουμε με μία wait εντολή, όχι if όπως το είχαμε συναντήσει σε παλιότερο παράδειγμα, που σημαίνει ότι χρονικά περίμενε μέχρι να έρθει αυτή η ανωδική ακμή. Και όταν έρθει, τότε πήγαινε παρακάτω. Ο έλεγχος που γίνεται παρακάτω, τι ακριβώς κάνει? Ελέγχουμε το σήμα L, που είναι το αντίστοιχο του load που βλέπαμε νωρίτερα στα κουτιά με τους ορισμούς των serial in, parallel out, serial in, serial out, parallel in, serial out κλπ. Το load σήμα λοιπόν, αν βρεθεί σε μία ανωδική ακμή του ρολογιού 1, τότε ο καταχωρητής μου δεν κάνει ολίσθηση, αλλά κάνει φόρτωση, δηλαδή φορτώνεται με την αρχική τιμή του. Και ποιος έχει την αρχική τιμή? Το σήμα R που είναι η είσοδος μου. Το R είναι η κύρια είσοδος σε αυτό το τετράμπιτο ολισθητή. Αλλιώς, πού πάει το αλλιώς? Στο if L equals 1. Δηλαδή, αν δεν είναι το load σήμα 1, αλλά το load είναι ανενεργό, είναι στο 0, τότε μέσα στο else βλέπετε παραστατικά τη λειτουργία της ολίσθησης. Τι λέει? Ότι, σας το διαβάζω για όσους είσαστε στο βάθος και δεν βλέπετε, ότι το πρώτο, ότι στο Q0 θα πάει η τιμή του Q1. Μετά το Q1, αφού δώσει την προηγούμενη τιμή του στο Q0, θα φορτωθεί με την τιμή του Q2. Το Q2, αφού δώσει την τιμή του στο Q1, θα φορτωθεί με το Q3. Και το Q3 θα φορτωθεί από το W. Για να τα δούμε λίγο παραστατικά. Αυτά εδώ, όπως βλέπαμε πριν, για να καταλάβουμε τον κώδικα και να δούμε τελικά τι είδους ολίσθηση κάνουμε. Q3 λοιπόν, Q2, Q1, Q0. Αυτό που μας λέει η διαδικασία της ολίσθησης είναι πρώτα το Q0 να πάει η τιμή του στο Q1. Το Q1, μάλλον συγγνώμη, στο Q0 να πάει η τιμή του Q1. Μετά, στο Q1 να πάει η τιμή του Q2. Και τέλος, του Q3 να πάει στο Q2. Το Q3 με τι θα φορτωθεί? Με το σήμα W. Αυτό λοιπόν, αυτή η διαδικασία
πώς θα την χαρακτηρίζετε, ως αριστερή ολίσθηση, προς τα αριστερά δηλαδή, ή ως δεξιά ολίσθηση? Δεξιά ολίσθηση ή αριστερή ολίσθηση? Δεξιά ολίσθηση, παιδιά. Αυτό ακριβώς γίνεται εδώ. Και έρχομαι τώρα στον ορισμό του buffer, δηλαδή του Q ως buffer, για να σας πω ότι αν είχα δηλώσει out το σήμα Q, που είναι η κύρια έξοδός μου, το σύστημα θα μου απαγόρευε να εκτελέσω μία τέτοια εντολή, που έχει και στην μία πλευρά του βέλους το Q και στην άλλη. Το Q, αν το κάνεις έξοδο, πρέπει να είναι μόνο στην αριστερή πλευρά του βέλους. Να είναι μόνο ο προορισμός μιας τιμής, όχι η αφετηρία μιας τιμής. Άρα θα χτύπαγε λάθος σε αυτές εδώ τις εντολές. Χρησιμοποιώντας ως buffer τη δήλωση του Q, λες στο σύστημα ότι αυτό το σήμα, παρότι είναι σε έναν ακροδέκτη, εσωτερικά το χρειάζομαι γιατί το θέλω και σαν είσοδο κάπου αλλού. Αυτό σημαίνει η δήλωση buffer. Και για να πω κάτι ακόμα πριν κλείσουμε αυτή τη θεωρητική ανάλυση, θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς πιστεύετε ότι θα έπρεπε να αλλάξουμε αυτόν τον κώδικα, ώστε να μην κάνει δεξιά ολίσθηση, αλλά να κάνει αριστερή ολίσθηση. Λέγε. Θα κάναμε το αντίθετο, δηλαδή το Q3 να πηγαίνει στο W, το Q2 στο Q3, θα κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Για να το γράψω λοιπόν αυτό. Λες να πω W βέλος Q3, Q3 βέλος Q2, Q2 βέλος Q1 και Q1 βέλος Q0. Για να δούμε αυτό, παιδιά, τι θα είχε τώρα. Πρώτα απ' όλα, αν αλλάξω απλά τη φορά του βέλους, αυτό το W που είναι η είσοδος, τώρα το κάνω έξοδος. Επομένως υπάρχει πρόβλημα. Άρα δεν μπορεί να είναι έτσι. Αλλά ας αφήσουμε την πρώτη που παραβιάζει απλά την κατεύθυνση του W και για να δούμε στα υπόλοιπα τι θα γίνονταν. Πράγματι, το Q3 πρέπει να πάρει τιμή από το Q2. Το Q2 στη συνέχεια πρέπει να πάρει τιμή από το Q1. Το Q1 πρέπει να πάρει από το Q0. Απλώς το Q0 τώρα είναι αυτό που θα πάρει το W. Και τι παρατηρήσατε? Ότι δεν φτάνει μόνο να αλλάξω στα τρία που ακολούθησε αυτό που πρότεινε η συμφοιτήτριά σας, την θέση του ποιο βρίσκεται πριν το βέλος και ποιο μετά το βέλος, αλλά και τη σειρά. Και παίζει ρόλο, παιδιά, η σειρά. Η σειρά δεν πρέπει να την ανακατέψετε. Τουλάχιστον ως προς τα τρία πρώτα. Γιατί αν πάτε να κάνετε πρώτα την καταχώρηση στο Q2 της τιμής του Q1, μετά το Q2 που θα πάτε να μεταφέρετε στο Q3 είναι η νέα τιμή και όχι η παλιά που θέλουμε. Άρα έχει σημασία να αλλάξετε και τη σειρά των καταχωρήσεων. Και για να κλείσω, τι παρατηρείτε? Ότι ενώ έχουμε πει ότι έξω από process, ό,τι εντολές βάζουμε μέσα στο architecture εκτελούνται παράλληλα, είναι concurrent, το process μου επιτρέπει να θεωρήσω ότι αυτή η αλληλουχία εντολών θα εκτελεστεί με τη σειρά που τις έχω βάλει. Και αυτό είναι σημαντικό εδώ πέρα για την ολίσθηση που θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, στο σημείο αυτό μπορούμε να κλείσουμε αυτή την ώρα.